κενό χώρο το Σισε. Πολύ ατσαλά ο Ζιλμπέρτο, θα βγάλει την μπάλα εκτός ο Ιβαγάσα. Είναι στο έδαφος ο Σωτήρης Νίνης. Εδώ προβολή του Αβραάμ Παπαδόπουλου. Σε μπάλα ο Νίνης από την άλλη πλευρά. Κατέβασε αλλά άνοιξε. Φάουλ έχει δώσει ο Καλόπουλος. Το Παναθηναϊκό να ελέγχει το ρυθμό στα τελευταία λεπτά. Για να δούμε Στέλιο. Βλέπουμε λοιπόν τον Νίνης με τον το Ρωσίδη. έντονα ζητούν πέναλτι από τον τέταρτο οι άνθρωποι του Παναθηναϊκού στον πάγκο. Ο Σεσάτο Φεραίρα και βοηθή του. Μετά το κεφάλι του και στο χέρι του η μπάλα. 82. Μπορεί να αναζητά το δεύτερο δοκάρι. Απευθείας εκτέλεση. Επιχείρησε το σουτ του Ζιλμπέρτο. Η μπάλα στα δίχτυα από τον Κατσουράνη. Αλλά έχει σταματήσει η φάση για offside. Ησυχώς ο βοηθός. Ξαναβλέπουμε την προηγούμενη φάση. Είναι πολύ κλειστό το πλάνο. Δεν μπορεί να φανεί. Εδώ πάντων εκτός εστίας δεν βλέπουμε την ευθεία. Φαίνεται ότι έρχεται πίσω, από πίσω ο Κατσουράνης. Ο Κοβού σε ρόλο δεξιού μπακ. Θα βγει η σέντρα, οι κόντρες, η ευκαιρία για τον Ολυμπιακό, το 2-1 από τον Τζιμπούρ. Ξαναβλέπουμε. Στο 91. Πρώτη κεφαλιά από τον Ντουντού. Ο Τζιμπούρ. Είναι και ο Πάντελιτς πάνω στη φάση που ίσως να επηρεάζει τη φάση. Σίγουρα επηρεάζει την κίνηση του Τζόρβα αφού έχει παίκτη μπροστά του. Η μπάλα στα δίχτυα μετράει τον γκολ 2-1. Και ακούμε τον Νίκο Παγιωτέλη. Αποβάλλεται ο Τάσος Μητρόπουλος επειδή μπήκε μέσα στον αγωνιστικό χώρο.